Έλα, και εσύ μετά. Πάμε. Πού σου θέλω, παιδιά? Πού αυτό είναι! Δώστε και δώστε! Μόνο το ξεράκι έτσι, αμέσως το ξεράκι, όλα. Ούτε αρχίζει από τα κύρια μου. Μεγαλύτερη καλές. Θα αρχίσει να δουλειά. Εντάξει, σκοτέλος θα φύγει. Έλα, εντάξει, Αφήστε κάτι να κρέμεται ρε. Αφήστε κάτι να κρέμεται ρε. Αφήστε κάτι να κρέμεται ρε. Εγώ πέταξε το κινητό, πέταξε το παντελόνι του συγκεκριμένο μαζί με το κινητό μαζί με τα κλειδιά. Τι λέω, μόνο το κινητό. Τέλος λήψης.